Η οικονομική κρίση της τελευταίας δεκαετίας έπληξε σημαντικά την ελληνική βιομηχανία κρασιού. Με την καθίζηση της εγχώρες κατανάλωσης, οι εινοπαραγωγοί υποχρεώθηκαν να στραφούν στο εξωτερικό. Για να ανταγωνιστούν άλλες εινοπαραγωγικές χώρες, αναγκάστηκαν να διαφοροποιήσουν το προϊόν τους και να προωθήσουν τη μοναδικότητά του. Ειδικά μετά την κρίση γίναμε πολύ πιο εξωστρεφείς και τρέξαμε στις ξένες αγορές και είδαμε ότι υπάρχει τα τελευταία χρόνια ένα momentum για το ελληνικό κρασί, γιατί έχουμε μια αυθεντικότητα, είναι ποικιλίες μοναδικές που ανάγονται στην αρχαιότητα, είναι αυθεντικές. Τότε ήταν που το πάρτι τελείωσε στην Ελλάδα και οι παραγωγοί δεν μπορούσαν να πουλήσουν τα κρασιά τους στην Ελλάδα. Άρχισαν λοιπόν να ψάχνουν εναλλακτικές στο εξωτερικό. Βελτίωσαν τις συσκευασίες, έριξαν τις τιμές, συνειδητοποίησαν ότι ο παγκόσμιος ανταγωνισμός είναι τεράστιος και πολύ σκληρός. Και έγιναν πολύ πιο κοσμοπολίτες και διεθνείς γιατί ταξίδευαν και πρόβαλαν τα κρασιά τους. Η ανάπτυξη αυθεντικών ελληνικών ποικιλιών ενίσχυσε και τον εινοτουρισμό. Από τη Βόρεια Ελλάδα μέχρι τα νησιά, οι οποία καλωσορίζουν επισκέπτες με ξεναγήσεις και δοκιμές. Δεν μπορείς να αγοράσεις ελληνικά κρασιά στην Ινδία. Δεν τα βρίσκεις στα ξενοδοχεία, ούτε τις κάβες. Και όταν βρίσκεις ξένα κρασιά, είναι κυρίως από τη Γαλλία ή από την Ιταλία και όχι από την Ελλάδα. Είμαστε όμως πολύ χαρούμενοι που ήρθαμε εδώ. Τα αρώματα είναι πολύ διαφορετικά από τα κρασιά που έχουμε σε εκείνα τα μέρη της γης. Η παράδοση της εινοπαραγωγής στην Ελλάδα χάνεται στα βάθη των αιώνων. Η χώρα μας είναι 13η στον κόσμο σε όγκο παραγωγής κρασιού.